Οι περισσότεροι, αν όχι όλοι μας, έχουμε βιώσει κάποιο είδος σύμπτωση στη ζωή μας. Ίσως είπατε κάτι ταυτόχρονα με κάποιο άλλο άτομο, ή ίσως συναντήσατε έναν παλιό φίλο στο πιο απίθανο μέρος. Υπάρχουν εκείνοι οι αστείοι μικροί τύποι συμπτώσεων και ανατροπών πλοκής. Όμως υπάρχουν και εκείνοι οι τύποι συμπτώσεων που σε κάνουν να λες δεν μπορεί να έχει συμβεί αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε σε αυτό το βίντεο άλλες 10 τρελές συμπτώσεις που δεν θα πιστέψεις ότι συνέβησαν. Να σημειωθεί ότι αυτό είναι το δεύτερο μέρος. Μπορείτε να δείτε το πρώτο μέρος με 10 τρελές συμπτώσεις πατώντας τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Πριν προχωρήσουμε στο βίντεο, σιγουρευτείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα. Η Joan Ginder κέρδισε περισσότερα από $20 εκατομμύρια σε 4 ξιστά λαχεία. Σύμφωνα με το Business Insider, θα πρέπει να είμαστε λίγο σκεπτικοί για τη λεγόμενη σύμπτωση της Joan Ginder, που κέρδισε το λαχείο όχι μία αλλά 4 φορές. Όχι επειδή πρόκειται για κάποιο αστικό μύθο, όπως συμβαίνει με πολλές από αυτές τις ιστορίες, αλλά επειδή απόφοιτος με PhD από το Stanford, Joan, σπούδασε στατιστική και μπορεί να έχει στη βάση τις πιθανότητες υπέρ της. Ωστόσο, ακόμη και με τη βοήθεια μιας στρατηγικής, οι πιθανότητες επιτυχούς νίκης 4 φορές είναι και πάλι χαμηλές. Η Ginder πέτυχε σε πολλαπλά ξιστά λαχεία κέρδη $1 εκατομμυρίων σε κάθε μία από τις 4 φορές, κερδίζοντας συνολικά περισσότερα από $20 εκατομμύρια. Κάτι μου λέει ότι πρέπει να βρούμε την Joan και να μάθουμε το μυστικό της στρατηγικής της. Τα μετέωρα γενέθλια του Mark Twain. Κάθε 76 χρόνια ο κομίτης του Χάλεϊ πετάει πάνω από τη γη όπου είναι ορατός με γυμνό μάτι. Ο Mark Twain γεννήθηκε ένα χρόνο μετά το πέρασμά του το 1835. Μέχρι το 1909 ο ίδιος προέβλεψε ότι θα πέθαινε τον επόμενο χρόνο, όταν ο κομίτης θα ξαναπερνούσε πάνω από τη γη. Ο παντοδύναμος είπε χωρίς αμφιβολία, εδώ λοιπόν έχουμε αυτά τα δύο κατανόητα φρικιά. Ήρθαν μαζί και πρέπει να φύγουν μαζί. Αυτά ήταν τα λόγια του Twain σύμφωνα με το New York Times. Αποδείχτηκε ότι η πρόβλεψή του ήταν σωστή. Ο συγγραφέας πέθανε μία μέρα μετά την πλησιέστερη προσέγγιση του κομίτη το 1910. Το σάντουιτς που διαμόρφωσε τον σύγχρονο κόσμο. Παρόλο που ίσως έχετε μάθει ότι ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος προκλήθηκε από τη δολοφονία του αρχιδούκα Φραγκίσκου Φερδινάνδου, ο δάσκαλος της ιστορίας σας υπάρχει πιθανότητα να έχει παραβλέψει να αναφέρει το γεγονός ότι η δολοφονία κατέστη δυνατή επειδή οι δολοφόνοι σταμάτησαν για ένα σάντουιτς. Βλέπετε, η αρχική τους προσπάθεια να σκοτώσουν τον αρχιδούκα απέτυχε παταγωδώς. Η βόμβα τους χτύπησε το αυτοκίνητο πίσω από το αυτοκίνητο του Φερδινάνδου και εκείνος διέφυγε αλόβητος από το σημείο. Προφανώς οι δολοφόνοι ήταν θυμωμένοι, γι' αυτό και ένας από αυτούς σταμάτησε για να πάρει ένα σάντουιτς σε ένα κοντινό καφέ. Εν τω μεταξύ ο αρχιδούκας έτρεξε στο αυτοκίνητό του χαρούμενος που ήταν ζωντανός. Δυστυχώς ο οδηγός του έκανε λάθος στροφή και πέρασε ακριβώς από το καφενείο όπου ο επιτιθέμενός του είχε σταματήσει για να φάει. Ο άντρας τον είδε, πυροβόλησε τον αρχιδούκα και τη γυναίκα του και οδήγησε τον κόσμο προς την κατάρρευση. Η δολοφονία λέγεται ότι ήταν η αφορμή έναρξης του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου. Οι χωρισμένοι δίδυμοι με τις σχεδόν πανομοιότυπες ζωές. Δύο δίδυμοι από το Οχάιο που χωρίστηκαν κατά τη γέννησή τους μεγάλωσαν χωρίς να γνωρίζει ο ένας την ύπαρξη του άλλου. Ωστόσο, οι ζωές τους είχαν πολλές παράξενες ομοιότητες. Και οι δύο ονομάστηκαν James ή αλλιώς Jim κατά τις υιοθεσίες τους. Και οι δύο έγιναν αστυνομικοί, ενώ και οι δύο τους παντρεύτηκαν γυναίκες με το όνομα Linda. Και αυτό δεν είναι όλο. Και οι δύο απέκτησαν από έναν γιο, ο ένας ονόματι James Allan, όπου το Allan με 2 λάμδα, και ο άλλος James Allan με το Allan να γράφεται με 1 λάμδα. Ακόμα ο καθένας είχε επίσης ένα σκυλί με το όνομα Toy. Και τα δύο αδέρφια χώρισαν και κατέληξαν και οι δύο πάλι να ξαναπαντρευτούν γυναίκες με το όνομα Betty. Δεν ξέρω για σας, αλλά εγώ δεν νομίζω ότι όλα αυτά τα γεγονότα στη ζωή αυτών των αδελφών είναι απλά τυχαία. Οι Simpsons προέβλεψαν τον Τραμπ για πρόεδρο το 2000. Είναι γνωστό ότι οι Simpsons έχουν προβλέψει με ακρίβεια πολλά πράγματα και γεγονότα. Αλλά ίσως η πιο εντυπωσιακή τους πρόβλεψη από όλες και ίσως η πιο σχετική αυτή την περίοδο ήταν η εικασία ότι ο Ντόναλντ Τραμπ θα γίνει πρόεδρος των ΗΠΑ.
Ο κόσμος δεν το περίμενε, κανείς δεν το περίμενε. Αλλά οι δημιουργοί των Simpsons σίγουρα το περίμεναν από το 2000, όταν και προβλήθηκε το συγκεκριμένο επεισόδιο. Είτε οι δημιουργοί της σειράς είχαν κάποιες παραπάνω πληροφορίες, είτε πρόκειται σοβαρά για μια ανατριχιαστική σύμπτωση. Ο άνθρωπος που επέζησε από 2 ατομικές βόμβες. Στις 6 και 9 Αυγούστου του 1945, οι Ηνωμένες Πολιτείες πυροδότησαν 2 πυρηνικές βόμβες πάνω από τις ιαπωνικές πόλεις Χιροσίμα και Ναγκασάκι αντίστοιχα. Οι εκρήξεις και η ακτινοβολία που προκάλεσαν στη συνέχεια σκότωσαν σχεδόν 90.000 ανθρώπους. Αλλά το 2009 η Ιαπωνική κυβέρνηση επιβεβαίωσε ότι υπήρχε τουλάχιστον ένας άνδρας που βρισκόταν σε κάθε πόλη τις ημέρες των βομβαρδισμών και έζησε για να πει την ιστορία. Στις 6 Αυγούστου ο Τσουτόμου Γιαμαγκούτσι ήταν στη Χιροσίμα σε επαγγελματικό ταξίδι. Καθώς περπατούσα, άκουσα τον ήχο ενός αεροπλάνου, μόνο ενός, είπε σε βρετανική εφημερίδα. Κοίταξα ψηλά στον ουρανό και είδα το Β-29 και έριξε 2 αλεξίπτωτα. Τους κοίταζα ψηλά στον ουρανό και ξαφνικά ήταν σαν μια λάμψη μαγνησίου. Μια μεγάλη λάμψη στον ουρανό και ανατρίχιασα. Μέχρι τις 9 Αυγούστου είχε επιστρέψει σπίτι στο Ναγκασάκι για να βιώσει το συγκλονιστικό τραύμα για δεύτερη φορά. Παρά όμως τη διπλή έκθεση σε ακτινοβολία, ο Γιαμαγκούτσι έζησε έως τα 93 του χρόνια. Πέθανε το 2010 από καρκίνο του στομάχου. Ένα ζευγάρι βρήκε γαμήλιους όρκους σε ένα μπουκάλι γραμμένους την ίδια μέρα που παντρεύτηκαν. Όπως αναφέρθηκε στο CBS News, ο Φρεντ και η Λινέτ Ντούμπεντορφ περπατούσαν στην παραλία με το σκύλο τους, μαζεύοντας τα περιττά σκουπίδια που έβρισκαν για να πετάξουν, όταν παρατήρησαν κάτι σε ένα μικρό μπουκάλι που ξεβράστηκε στην ακτή. Με μια πιο προσεκτική ματιά, διαπίστωσαν ότι ήταν ένα μήνυμα που περιείχε τους όρκους γάμου ενός άλλου ζευγαριού, της Melody Kloska και του Matt Bears, οι οποίοι είχαν κάνει πρόσφατα την τελετή του γάμου τους σε μια παραλία στη λίμνη του Μίσιγκαν. Το σημείωμα περιείχε τη διεύθυνση του ζευγαριού και την ημερομηνία του γάμου, την οποία οι Ντούμπεντορφ έκπληκτοι ανακάλυψαν ότι ήταν η ίδια με την ημερομηνία του δικού τους γάμου στην παραλία. Ο Ματ και η Μέλοντι το πήραν ως ένα ευτυχές σημάδι ότι και οι 2 γάμοι ήταν γραφτό να γίνουν και τους έγραψαν ένα γράμμα για να συγχαρούν τους νεόνυμφους, μέσα βέβαια στο απόλυτο σοκ τους. Ο συγγραφέας Ρόμπερτ Μόργαν προέβλεψε το τραγικό τέλος του Τιτανικού. Ο Ρόμπερτ Μόργαν έγραψε το 1898 το μυθιστόρημα «Το ναυάγιο του Τιτάνα», 14 χρόνια πριν βυθιστεί ο Τιτανικός, και υπάρχουν μερικές εκπληκτικές ομοιότητες μεταξύ του φανταστικού μυθιστορήματος και των πραγματικών γεγονότων που συνέβησαν. Πέρα από τη σύμπτωση των ονομάτων των πλοίων αλλά και των 2 να χαρακτηρίζονται ως αβύθιστα, αναφέρεται ότι τόσο ο φανταστικός Τιτάνας όσο και ο Τιτανικός αντιμετώπισαν προβλήματα αφού χτύπησαν παγόβουνα στη δεξιά πλευρά του πλοίου. Οι συμπτώσεις ωστόσο δεν τελειώνουν εδώ. Και τα 2 πλοία βρίσκονταν 400 μίλια μακριά από το Newfoundland όταν βυθίστηκαν. Και τα 2 τις νύχτες του Απριλίου, ενώ και στις 2 περιπτώσεις οι επιβάτες υπέφεραν τραγικά λόγω της έλλειψης σωστικών λέμβων. Είναι πραγματικά από αυτές τις περιπτώσεις σύμπτωσης που σε αφήνουν άναυδο, ενώ σε κάνουν ταυτόχρονα να αμφισβητείς τα πάντα. Ένα ζευγάρι βρέθηκε στην ίδια παιδική φωτογραφία. Ένα ζευγάρι που χάζευε παλιές οικογενειακές φωτογραφίες πριν από το γάμο του, σοκαρίστηκε όταν βρήκε μια φωτογραφία τους όπου έπαιζαν μαζί σε μια παραλία ως παιδιά. Η δασκάλα Amy Maiden, 25 ετών, και ο σύζυγός της, στρατιώτης Nick Wheeler, 26 ετών, δεν είχαν ιδέα ότι οι δρόμοι τους είχαν ξαναδιασταυρωθεί μέχρι που είδαν την αποκαλυπτική φωτογραφία του 1994, η οποία βγήκε 11 χρόνια πριν γνωριστούν. Παρόλο που οι 2 τους μεγάλωσαν σε απόσταση 300 μιλίων σε αντίθετες γωνιές της Αγγλίας, η οικογένεια του Νικ είχε κάνει διακοπές στην παραλία στη γενέτειρα της Amy και το στιγμιότυπο των 2 δείχνει την Amy και την οικογένειά της να κάθονται μόλις λίγα μέτρα πίσω από τον Νικ. Και οι 2 παίζουν στην άμμο με τις οικογένειές τους να είναι άγνωστες μεταξύ τους. Το ζευγάρι δεν είχε ιδέα ότι είχε γνωριστεί πριν, μέχρι να αραβωνιαστούν το 2013 και να ξεφυλίσουν τις παλιές φωτογραφίες των διακοπών στο σπίτι των παππούδων του Νικ. 2 ζευγάρια διδήμων που χωρίστηκαν στη γέννα βρέθηκαν μεταξύ τους.
Δύο ζευγάρια πανομοιότυπων διδύμων που ανακατεύτηκαν αμέσως μετά τη γέννησή τους το 1988 στην Μπογκοτά της Κολομβίας και μεγάλωσαν χωριστά, βρέθηκαν μεταξύ τους 25 χρόνια αργότερα μέσω ενός συνδυασμού τυχαίων γεγονότων. Αυτοί εδώ είναι ο Κάρλος και ο Χόρχε και αυτοί εδώ ο Βίλιαμ και ο Βίλμπερ. Όλα ξεκίνησαν όταν μία συνάδελφος από το γραφείο του Χόρχε, Ενρίκε Μπερνάλ Κάστρο, πήγε να αγοράσει κρέας στο κρεοπωλείο του Βίλιαμ Κανάς Βελάσκο στην Μπογκοτά. Δεν μπορούσε να πιστέψει πόσο παρόμοιοι ήταν ο συνάδελφός της και ο κρεοπόλης που συνάντησε εκεί. Και οι δύο είχαν το ίδιο αδύνατο σώμα, στενό πρόσωπο, μικρό στόμα και ένα τίθωσο χαμόγελο. Η συνάδελφος συγκλονίστηκε από την απίστευτη ομοιότητα του Βίλιαμ με τον Χόρχε και του είπε αυτό που είδε. Όταν έδειξε στον Χόρχε μια φωτογραφία του άντρα στο κρεοπωλείο, μπήκαν αμέσως στη σελίδα του στο Facebook, όπου ανακάλυψαν ότι ήταν σε πολλές φωτογραφίες μαζί με κάποιον που έμοιαζε ακριβώς με τον αδερφό του Χόρχε, Κάρλος. Τα δύο ζευγάρια διδύμων τελικά συναντήθηκαν και παραμένουν σε επαφή έως σήμερα. Έπρεπε να αναθεωρήσουν τη ζωή τους όμως, η οποία είχε αλλάξει με πολλούς τρόπους από την ανακάλυψη ότι ο αδερφός με τον οποίο είχαν μεγαλώσει δεν ήταν συγγενής εξ αίματος και ότι αντίθετα είχαν έναν πανομοιότυπο δίδυμο που δεν γνώριζαν. Από νωρίς αποφάσισαν να αναφερθούν στους εαυτούς τους ως τα 4 αδέρφια. Η ιστορία των 4 αυτών αδερφών έγινε πρωτοσέλιδο τον Ιούλιο του 2015 όταν το New York Times δημοσίευσε ένα μακρύ και περιεκτικό άρθρο για τη ζωή τους. Πώς σας φάνηκαν όλες αυτές οι απίστευτες συμπτώσεις που μόλις ακούσατε? Πόσο συμπτωματικά μπορεί να συνέβησαν όλα αυτά τα γεγονότα? Μήπως υπάρχει κάτι πιο βαθύ πίσω από κάθε ιστορία? Σίγουρα κάποιες ομοιότητες δεν μπορεί να είναι απλά τυχαίες. Πείτε μας τη γνώμη σας παρακάτω στα σχόλια και γράψτε μας αν σας έχει συμβεί και εσάς κάποια περίεργη σύμπτωση. Και φυσικά μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι για ακόμη περισσότερα βίντεο.